πραγματοποιήθηκαν οι ιστορικοί περίπατοι που οργανώσαμε στην Θεσσαλονίκη για την κατοχική περίοδο. Αρχίσαμε από ένα σπίτι στα Κάστρα, όπου αρχίζει ουσιαστικά η αντιστασιακή δράση στην πόλη, στις αρχές της κατοχής, το Μάιο του 1941, από το Μακεδονικό Γραφείο του ΚΚΕ. Συνεχίσαμε κατεβαίνοντας σε διάφορα τοπόσημα που συνδέονται με την αντιστασιακή πάλη του λαού μας στην περίοδο της κατοχής, όπως στην περιοχή της Εγνατίας, όπου ήταν το τυπογραφείο της Λαϊκής Φωνής, μιας από τις εφημερίδες του ΚΚΕ Μακεδονίας Θράκης. Στην Αγία Σοφία, βέβαια, στην πλατεία Αγίας Σοφίας, που γίνανε μεγάλες διαδηλώσεις και για τις επαιτίους της εθνικής, αλλά και η μεγάλη συγκέντρωση μετά την απελευθέρωση της πόλης, στο Συντριβάνι και στο Πανεπιστήμιο, για να συζητήσουμε και τη συμβολή και του φοιτητικού κινήματος στην αντιστασιακή πάλη του λαού μας κατά την περίοδο της κατοχής.